Όπα. Αδερφέ, βλέπω αγγέλους. Και το Χριστό φαντάρο θα δούμε εδώ μέσα. Άντε πάμε να φύγουμε. Βλέπω αγγέλους, σου λέω, κοίτα από εδώ, ρε. Αδερφέ μου, το καλό που σου θέλω. Πάμε να βγάλουμε αυτές τις κελεμπίες, να πάμε σπίτι, να φάμε ένα φαγάκι, να κάνουμε ένα μπανάκι, να συνέλθουμε. Γιατί με το αδερφή, σε βλέπω να ερωτεύεσαι και τα ραδίκια. Πάμε. Και σου λέω, βλέπω αγγέλους. Βρεά τους αγγέλους να πετάνε και πάμε. Τι είναι αυτό το πτηνό, βρε? Δεν είναι πτηνό, μπομπονιέρα είναι, μάνα. Έτσι το έχουν το έθιμο και αντί για κουφέτα δίνουν κόκορα. Α, να πάω να το βράσω δηλαδή. Άντε, γιατί είναι και ταλαιπωρημένος. Δώσ' το μου. Τη βαλίτσα να την πάρω. Όχι, άστε, γιατί θα φύγω αύριο πάλι. Πού θα πας πάλι, μπρε, πού θα πας? Έχουμε βαφτίσια, ολοχαγός, ξέρεις τώρα. Τι βαφτίσια? Βαφτίσια, ρε μάνα, ολοχαγός τώρα, να πούμε. Το είχαν έτοιμο, καταλαβαίνεις τώρα εκεί. Και την βάφτιση την κάνουν την 5η μέρα. Θα δίνουμε κανέναν? Όχι ακόμα. Έλα, ρε Παναγιώτη. Θα δίνουμε κανέναν? Όχι ακόμα. Έλα, άργησες. Να έχει ψήσει ο ήλιος. Φίλε, συγγνώμη αδελφέ μου. Υποχρέωση το καθήκον βλέπεις. Εντάξει. Συγχαρητήρια. Καταπληκτική ταινία. Αριστούργημα σου λέω. Ξεπέρασε κάθε προσδοκία μου. Παναγιώτη, το ξέρω ότι μ' αγαπάς, ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, αλλά το θέμα είναι ο κόσμος τι θα πει, ο λαός. Μην ανησυχείς, φιλαράκο. Θα σπάσει τα μία. Να είσαι σίγουρος. Για να μας σπάσουν τα ταμεία, πώς θα κόψουμε εισιτήρια. Πλάκα κάνω, εντάξει. Οι αίθουσες να γεμίσουμε. Και τώρα να δεις. Τι τώρα? Σου έχω το αριστούργημα. Αυτή θα είναι η επόμενη ταινία σου. Αλλά ακόμα δεν τελειώσαμε τη μία, πάμε στην άλλη. Βρε, άκου πρώτα και μετά μιλάς. Να σου πω κάτι, χωρίς έτσι να σου τη σπάσω. Γέλιο έχει. Δεν μπορείς να με πιάσεις. Έχει ρομάντσο, έρωτες, απρόβλεπτες καταστάσεις. Βρε, γέλιο έχει. Βρε, έχει καταπληκτική ατμόσφαιρα, δράση, κλάμα. Δράμα δεν κάνω, εγώ στο λέω. Όταν λέμε κλάμα, εννοούμε γέλιο. Γέλιο μέχρι δακρύων, φίλε. Εντάξει, τότε έγινε δουλειά. 16α2α πρώτη. Να ρε, Αλμοδοβάρ του πόντου, τι εγώ το μαλάκας, δεν έβαζα. 97 ένα πρώτη. Εννοούμε, άμα έχεις αγάπη, από τον έρωτα δεν ξέρω τι λέω, θα το ξανακάνουμε. 5 σπίτια έχτισα κι ας όλα ξεσπιτούμε. 5 σπίτια έχτισα κι ας όλα ξεσπιτούμε. Πρόσφυγας η μαζόκουνη δεν θα παλαλούμε. Πρόσφυγας η μαζόκουνη δεν θα παλαλούμε. Έγινε η νέα Πέραμος. Φίλιππα, πάρε τις αποδείξεις που γίνεται μέσα, έτσι. Τα σκουπίδια πότε θα τα Ρε, έχω κι άλλα. Καλά, γιατί καθαρίζω εγώ φασολάκια? Αραχά δεν είπα ότι θα φτιάξω. Όχι, σαρδέλες. Μα καθαρίζω σαρδέλες τότε. Ο σπίτι φέγγαν άμεσα, σόρμη και πότα μακρύ. Ο σπίτι φέγγαν άμεσα, σόρμη και πότα μακρύ. Πέγατα μαρμαρόχτη στα νερό να μω το δάκρυ. Πέγατα μαρμαρόχτη. 95 4 πρώτη. Πάντως δεν μοιάζεται πολύ για γυναίκα. Ναι, κι εγώ το έχω. Κι εγώ δεν ξέρω. Πάτριδα μ' αραεύωσε, άμμο καταραμένος. Πάτριδα μ' αραεύωσε, άμμο καταραμένος. Ψάξε να είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα να ξενός. Ψάξε να είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός. Καλημέρα, πάτερ. Καλημέρα, φέκνο μου. Τι γλέρια, τι κουτούκια, τι βοηδοί. Και χτυπήσαμε τα πεζούντα και έφτανε μέσα στη Μασαλία. Για τώρα δακές διψώ, νερό να πίνω κι εγώ. Για τώρα δακές διψώ, νερό να πίνω κι εγώ. Έτρεπουμε να ψαλαβώ, τα σύντομα να βρέχω. Έτρεπουμε να ψαλαβώ, τα σύντομα να βρέχω. Πάτριδα μ' αραεύωσε, άμμο κατά
καταραμένος. Πατρίδα μαραεύωσε, γάμο καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα είμαι ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα είμαι ξένος. Thank you very much.